έτοιμες τις λέξεις. Δεν έφτιαξα καμία μόνη μου. Αυτό είναι άδικο για σένα. Θέλω να βρω κάτι που να είναι μόνο για σένα. Να μην χωράνε μέσα τόσοι και τόσοι. Δεν ήσουν σαν τόσους και τόσους. Δεν θέλω να σε ντύσω με φορεμένα ρούχα, φθαρμένους φαγκώνες και γόνατα. Θα να σε ντύνω με λυγίσματα, σαν να προδίδω πως εγώ τουλάχιστον σε είχα δει να κλαις. Γιατί να τους το πω? Θα καίγονται να μάθουν πως ήσουν ίδιος με εκείνους, πως δεν ήσουν δά και κάτι διαφορετικό. Δεν θα τους αφήσω να σε θυμούνται στα μέτρα τους. Αν δεν πονάνε κάθε φορά, αν δεν τους σκοτώνει που δεν σε έζησαν, που δεν ήταν εκείνοι αυτό που ήμουν εγώ για σένα, που δεν θα γίνουν ποτέ αυτό που ήσουν εσύ για μένα, ας μη σε θυμούνται καθόλου. Στον δρόμο φεύγοντας, σταύρωσα με 2 παιδιά. Το ένα σου έμοιαζε σε εκείνη τη φωτογραφία με τους γονείς σου, σε μια θάλασσα που δεν θυμόσουν. Και με ρώτησαν, τι τον είχες? Ρώτησαν εμένα, τι σε είχα. Τους είπα πως ήσουν το όνομά μου, ήσουν το όνομά μου. Τους είπα πως ήσουν το όνομά μου, ήσουν το όνομά μου. Από εδώ και πέρα πια μπορούν να με φωνάζουν όπως θέλουν.